Κάθε άντρας πιστεύει ότι ξέρει τι επιθυμούν κρυφά οι γυναίκες. Φαντάζεται λουλούδια στο κρεβάτι, τρυφερά φιλιά ή ρομαντικές χειρονομίες δανεισμένες από μυθιστορήματα και ταινίες. Αλλά όπως παρατήρησε κάποτε ο Φρόιντ, αυτό που καταπιέζουμε δεν εξαφανίζεται. Περιμένει στις σκιές, διαμορφώνοντάς μας όλο και πιο δυναμικά. Και εδώ βρίσκεται η άβολη αλήθεια. Η φαντασίωση που κρατά τις γυναίκες ξύπνιες τη νύχτα δεν είναι αυτό που η κοινωνία μας υποχρεώνει να πιστεύουμε. Είναι πιο σκοτεινή, πιο πρωτόγονη και πολύ πιο ανησυχητική από ό,τι θα τολμούσε ποτέ να ομολογήσει. Δεν θα τη μοιραστεί με τους πιο στενούς της φίλους, ούτε θα τη γράψει σε ημερολόγιο. Κι όμως ζει μέσα της ένα απαγορευμένο όνειρο που βασανίζει το υποσυνείδητό της, ακόμα και όταν παρουσιάζει στον κόσμο ένα πρόσωπο ψυχραιμίας και ελέγχου. Ο Σοπενχάουερ σημείωσε ότι η σεξουαλική παρόρμηση είναι η πιο σφοδρή ανθρώπινη επιθυμία, ο απότερος στόχος σχεδόν κάθε ανθρώπινης προσπάθειας. Οι γυναίκες, όπως και οι άνδρες, δεν είναι άτρωτες σε αυτόν τον νόμο της φύσης. Κάτω από την επιφάνεια του λογικού της εαυτού υπάρχει ένα ένστικτο, μια θέληση που πιέζει προς την έκφραση, και όταν αναδύεται στο μυστικό θέατρο του μυαλού της, δεν μοιάζει με τις ευγενικές φαντασιώσεις που θα σας παραδεχτεί αντίθετα. Παίρνει τη μορφή της παράδοσης, του ονείρου της καταβήθησης, της απελευθέρωσης, της υπέρβασης του ελέγχου της. Εξωτερικά είναι ικανή, αποφασιστική, ανέγγιχτη. Μπορεί να διευθύνει εταιρείες, να μεγαλώνει παιδιά ή να αναλαμβάνει σύνθετες ευθύνες με ακρίβεια. Λέει στον κόσμο ότι δεν χρειάζεται κανέναν, ότι έχει τα πάντα υπό έλεγχο. Και πράγματι, στην καθημερινή της ζωή τα έχει. Αλλά αυτό που δεν θα ομολογήσει ποτέ είναι ότι αυτός ο έλεγχος δεν είναι αυτό που την ενθουσιάζει περισσότερο. Είναι αυτό που την εξαντλεί. Αυτό που λαχταρά ο βαθύτερος εαυτός της είναι η απελευθέρωση. Την ευκαιρία να απελευθερωθεί από το βάρος της συνεχούς κυριαρχίας. Να παραδοθεί σε μια δύναμη μεγαλύτερη από την ίδια. Ο Καρλ Γιούγκ μας υπενθύμησε ότι η συνάντηση δύο προσωπικότητων είναι σαν την επαφή δύο χημικών ουσιών. Αν υπάρχει κάποια αντίδραση, και οι δύο μεταμορφώνονται. Στην ιδιωτικότητα της φαντασίωσής της, ο μετασχηματισμός που αναζητά δεν είναι περισσότερος έλεγχος, αλλά το αντίθετό του. Διψάει για τη διάλυση των τυχών της, τη μέθη της υποχώρησης στη βεβαιότητα. Το παράδοξο είναι ότι όσο πιο έντονα επιβάλλει την ανεξαρτησία της στο φως της ημέρας, τόσο πιο ισχυρή γίνεται η λαχτάρα της στο σκοτάδι της φαντασίας της. Να πέσει στην αγκαλιά ενός άντρα αρκετά ισχυρού για να την διεκδικήσει, σκεφτείτε τον σύγχρονο κόσμο. Όλη μέρα παίρνει αποφάσεις, οργανώνει, υπολογίζει και διαπραγματεύεται. Είναι παγιδευμένη σε έναν ατελείωτο κύκλο ελέγχου. Ωστόσο η επιθυμία δεν ανήκει στο μυαλό. Ανήκει στο σώμα. Και το σώμα δεν ονειρεύεται υπολογιστικά φύλλα ή τέλεια τάξη. Ονειρεύεται να καταρρεύσει, να παρασυρθεί σε μια εμπειρία όπου δεν χρειάζεται πλέον να κατευθύνει κάθε κίνηση ή να υπολογίζει κάθε λέξη. Γι' αυτό, κρυφά, φαντάζεται σενάρια στα οποία δεν κατευθύνει πλέον, όπου ο άντρας δεν διστάζει με ατελείωτες ερωτήσεις, όπου απελευθερώνεται από την απόδοση και την προσδοκία. Ο Φρόιντ επέμενε ότι οι ασυνείδητες επιθυμίες μας συχνά έρχονται σε αντίθεση με τις ταυτότητες που χτίζουμε για τον εαυτό μας. Γι' αυτό το κρύβει τόσο προσεκτικά. Το να αποκαλύψει αυτό το όνειρο είναι σαν να διακινδυνεύει να κριθεί, να ντροπιαστεί ή να παρεξηγηθεί. Φοβάται ότι θα θεωρηθεί αδύναμη ή εξαρτημένη. Φοβάται ότι η επιθυμία της θα χρησιμοποιηθεί εναντίον της, γι' αυτό την θάβει. Εξωτερικά, παίζει τον ρόλο της καλής γυναίκας, της ικανής γυναίκας, αυτής που δεν χρειάζεται τίποτα. Εσωτερικά, λαχταρά κάτι πιο επικίνδυνο, πιο καταναλωτικό, πιο πραγματικό. Και εδώ βρίσκεται το παράδοξο που γνώριζε πολύ καλά ο Σοπενχάουερ. Όσο ψηλότερα τείχη χτίζει κανείς ενάντια στο ένστικτο, τόσο πιο ισχυρή είναι η πλημμύρα όταν οι πύλες τελικά ανοίξουν. Αυτή η γυναίκα που φαίνεται ανέγγιχτη, που έχει εξουσία σε κάθε δωμάτιο, μπορεί να είναι αυτή που λαχταρά απεγνωσμένα να εγκαταλείψει τον έλεγχο. Γιατί στην κρυφή της ζωή, η φαντασίωση της παράδοσης δεν είναι σημάδι αδυναμίας, αλλά εμπιστοσύνης. Δεν πρόκειται για κίνδυνο, αλλά για ασφάλεια. Την ασφάλεια του να είσαι με έναν άντρα του οποίου η βεβαιότητα της επιτρέπει τελικά να αφήσει τον εαυτό της. Όταν αποβάλουμε τις ψευδαισθήσεις που η κοινωνία καλύπτει την επιθυμία, αυτό που απομένει είναι η αιώνια σύγκρουση μεταξύ ελέγχου και παράδοσης. Ο Φρόιντ δίδαξε ότι οι συνειδητές μας ταυτότητες βασίζονται στην καταστολή. Ότι αυτό που αρνούμαστε στον εαυτό μας γίνεται το ίδιο πράγμα που γίνεται πιο ισχυρό κάτω από την επιφάνεια. Γι' αυτό
Μια γυναίκα που επιμένει με όλη της την δύναμη ότι είναι ανεξάρτητη και ανέγγιχτη μπορεί, στον κρυφό της κόσμο, να λαχταρά απεγνωσμένα το ακριβώς αντίθετο. Όσο περισσότερο καλλιεργεί τη μάσκα της βεβαιότητας, τόσο περισσότερο το ασυνείδητό της αγωνίζεται να τη διαλύσει. Ο Σόπενχάουερ, πάντα απεσιόδοξος για τα ανθρώπινα κίνητρα, υποστήριξε ότι αυτό που ονομάζουμε αγάπη είναι απλώς το κόλπο της φύσης, που συγκαλύπτει την τυφλή θέληση για αναπαραγωγή. Σημείωσε με έντονη σαφήνεια ότι όσο υψηλότερη είναι η διάνοια, τόσο μεγαλύτερο είναι το μαρτύριο όταν η επιθυμία συγκρούεται με τη λογική. Αυτό εξηγεί το παράδοξο που βλέπουμε στις σύγχρονες γυναίκες. Η διευθύνουσα σύμβουλος, η ηγέτιδα, η τελειομανής που διαχειρίζεται τη ζωή της με ακρίβεια, συχνά φέρει μέσα της την πιο ισχυρή φαντασίωση της απελευθέρωσης. Η δημόσια ζωή της είναι κυριαρχία. Το προσωπικό της όνειρο είναι η παράδοση. Αυτό που δεν μπορεί να παραδεχτεί στον κόσμο ή ακόμα και στον εαυτό της είναι ότι λαχταρά κάποιον που μπορεί να αφαιρέσει το βάρος των αποφάσεών της και να την επιστρέψει στο σώμα της, όπου το ένστικτο κυριαρχεί πάνω στη διάνοια. Ο Καρλ Γιούγκ προσέφερε ένα πλαίσιο για αυτό το παράδοξο με την έννοια της άνιμα και του άνιμους. Μέσα σε κάθε άνδρα ζει η εικόνα της γυναίκας. Μέσα σε κάθε γυναίκα ζει η εικόνα του άνδρα. Όταν αυτά τα αρχέτυπα παραμένουν ασυνείδητα, διαστρεβλώνουν τις σχέσεις και τροφοδοτούν κρυφούς ψυχαναγκασμούς. Ο Γιούγκ προειδοποίησε ότι μέχρι να κάνετε το ασυνείδητο συνειδητό, αυτό θα κατευθύνει τη ζωή σας και θα το ονομάζετε μοίρα. Η φαντασίωση μιας γυναίκας για παράδοση δεν είναι μια παραδοχή ισορροπία. Όσο περισσότερο η συνειδητή ζωή της ενσαρκώνει την κυριαρχία και τον έλεγχο, τόσο περισσότερο το ασυνείδητό της απαιτεί το αντίβαρο της υποχώρησης. Σκεφτείτε πώς αυτό εκτιλήσεται στον πολιτισμό. Στους αρχαίους μύθους, οι θεές που διοικούσαν τις καταιγίδες και τη μοίρα συχνά υποκλίνονταν κρυφά στην αγκαλιά των θεών που ενσάρκωναν την ομή δύναμη. Στις σύγχρονες ιστορίες, το τροπάριο της ισχυρής γυναίκας που λιώνει μόνο στην αγκαλιά του γεμάτου αυτοπεποίθηση άνδρα επιμένει. Αυτά δεν είναι ατυχήματα αφήγησης. Είναι ηχό ψυχολογικών αληθιών. Αποκαλύπτουν την ένταση μεταξύ του τρόπου με τον οποίο οι γυναίκες διδάσκονται να συμπεριφέρονται στην κοινωνία και αυτού που επιθυμούν τα βαθύτερα ένστικτά τους στην οικειότητα. Ο Φρόιντ έβλεπε την ψυχή ως πεδίο μάχης μεταξύ του ID, του ego και του super ego. Το ego, διαμορφωμένο από την κοινωνία, επιμένει στον έλεγχο. Το super ego απαιτεί συμμόρφωση με τα ιδανικά της αξιοπρέπειας, αλλά το ID, ακατέργαστο και πρωτόγονο, επιθυμεί απελευθέρωση. Αυτή είναι η διελκυστίνδα που νιώθει κάθε γυναίκα. Μπορεί να λέει ότι θέλει ευγένεια, συνεχή καθησύχαση, ατελείωτο αίτημα για άδεια. Ωστόσο, στο θέατρο του κρυμμένου εαυτού της, το ID ονειρεύεται κάτι εντελώς διαφορετικό. Να διεκδικείται με τέτοια βεβαιότητα που δεν χρειάζεται πλέον να σκέφτεται, μόνο να αισθάνεται. Όσο πιο δυνατή γίνεται αυτή η σύγκρουση, τόσο πιο επικίνδυνη γίνεται. Γιατί όταν συναντά έναν άντρα που ενσαρκώνει ήρεμη εξουσία, που δεν διστάζει, που φέρεται με ήσυχη κυριαρχία, κάτι μέσα της ξυπνάει που δεν μπορεί να ελέγξει. Ο Γιούγκ θα το ονόμαζε αυτό ενεργοποίηση σκιώδους υλικού. Αυτό που αρνήθηκε τώρα ανεβαίνει στην επιφάνεια. Μπορεί να χαμογελάσει πονηρά, να αντισταθεί ή να το απορρίψει, αλλά μέσα της νιώθει την τρεμάμενη αναγνώριση της ίδιας της φαντασίωσης που έχει περάσει τη ζωή της κρύβοντας. Σκεφτείτε μια γυναίκα σε ένα τραπέζι. Είναι έξυπνη, γοητευτική. Κατευθύνει τον ρυθμό της συζήτησης με ευκολία. Όλοι θαυμάζουν την ηρεμία της. Αλλά όταν ο άντρας δίπλα της σκύβει και λέει χωρίς δισταγμό «Φεύγουμε σε 5 λεπτά», διακόπτει το ρόλο της. Εξωτερικά μπορεί να την πειράξει ή να γυρίσει τα μάτια της. Εσωτερικά τρέμει. Για εκείνη τη μοναδική στιγμή την έχει τραβήξει έξω από το κεφάλι της και μέσα στο σώμα της. Δεν έχει μιλήσει στην περσόνα της, αλλά στην κρυμμένη λαχτάρα της. Και τότε είναι που το ασυνείδητο ξεχύνεται μπροστά, αποκαλύπτοντας αυτό που οι λέξεις δεν θα μπορούσαν ποτέ να ομολογήσουν. Γι' αυτό προστατεύει αυτή την αλήθεια τόσο έντονα. Γιατί μόλις αποκαλυφθεί, αλλάζει τα πάντα. Το να παραδεχτεί ότι λαχταρά την παράδοση είναι σαν να παραδέχεται ότι όλη της η κυριαρχία, όλη της η ανεξαρτησία, είναι μόνο η μισή της. Το άλλο μισό ζει στη σιωπή, περιμένοντας τον άντρα που μπορεί να την αφυπνίσει. Και το παράδοξο είναι ότι αυτή η αφύπνιση δεν μειώνει τη δύναμή της. Το μεγεθύνει. Γιατί μόνο στην παράδοση νιώθει ολοκληρωμένη. Μόνο χάνοντας τον έλεγχο βρίσκει μια βαθύτερη ελευθερία. Αυτό που ονομάζουμε έλξη δεν είναι τυχαία χημεία. Είναι ο χορός των αντιθέτων. Ο Γιούγκ επέμεινε ότι η ψυχή κινείται προς την ολότητα αναζητώντας το αντίστοιχό της.
Και στο βασίλειο της επιθυμίας, αυτό εκδηλώνεται ως πολικότητα, το αρσενικό και το θηλυκό, η εξουσία και η παράδοση, η τάξη και η απελευθέρωση. Δεν είναι αδυναμία όταν το θηλυκό λαχταρά να υποχωρήσει. Είναι η φυσική έλξη προς την ισορροπία. Τα αντίθετα είναι το στιμόνι και το υφάδι της ύπαρξης, έγραψε ο Γιούγκ. Και η ένταση μεταξύ τους είναι η ίδια η ζωή. Αυτή είναι η βαθιά δομή πίσω από το απαγορευμένο όνειρο που οι γυναίκες κουβαλούν αλλά κρύβουν. Ο Φρόιντ, αν και λιγότερο ποιητικός, παρατήρησε κάτι παρόμοιο. Υποστήριξε ότι οι ενστικτώδεις ορμές, ειδικά οι σεξουαλικές, είναι οι κύριες δυνάμεις που διαμορφώνουν την ανθρώπινη συμπεριφορά. Ο πολιτισμός καταστέλει αυτές τις ορμές στο όνομα της ασφάλειας και της τάξης. Αλλά η επιθυμία δεν εξαφανίζεται. Μεταμφιέζεται, εκτοπίζεται, κρύβεται στη φαντασία. Μια γυναίκα που ζει καθημερινά στην κυριαρχία και την απόδοση λαχταρά ασυνείδητα το ένα πράγμα που δεν μπορεί να προσφέρει στον εαυτό της. Την απελευθέρωση από αυτόν, ακριβώς τον έλεγχο. Στην προσωπική της φαντασία, ονειρεύεται να την καταλαμβάνει ένας άντρας τόσο σίγουρος για τον εαυτό της, που δεν μπορεί παρά να παραδοθεί. Ο Σόπενχάουερ έβλεπε όλα αυτά ως απόδειξη αυτού που ονόμαζε θέληση για ζωή, την τυφλή δύναμη της φύσης που χρησιμοποιεί τα άτομα ως όργανα για τη δική της συνέχιση. Παρατήρησε με χαρακτηριστική οξύτητα ότι η αγάπη δεν είναι παρά η θέληση του είδους. Ωστόσο, σε αυτή τη σκοτεινότερη άποψη κρύβεται μία διορατικότητα. Η φαντασίωση της παράδοσης δεν αφορά την προσωπική αδυναμία, αλλά την αρχαία δύναμη της ίδιας της ζωής. Δεν ονειρεύεται να υποχωρήσει επειδή της λείπει η δύναμη. Ονειρεύεται να υποχωρήσει γιατί εκείνη τη στιγμή νιώθει ευθυγραμμισμένη με κάτι μεγαλύτερο από την καθημερινή της προσωπικότητα, τον πρωταρχικό ρυθμό της ύπαρξης. Φανταστείτε ξανά το σενάριο στο τραπέζι. Της είναι σταθερά στη θέση της. Αλλά όταν ο άντρας δίπλα της μιλάει με ήρεμη βεβαιότητα, λέγοντάς της ότι φεύγουν, βιώνει αυτό που ο Γιούγκ περιέγραψε ως αρχετυπική ενεργοποίηση, τον άνιμους μέσα της. Η εικόνα του αρσενικού εξωτερικεύεται ξαφνικά μπροστά της και επειδή ενσαρκώνεται με εξουσία και όχι με αδυναμία, νιώθει το ασυνείδητο κύμα έλξης. Δεν ανταποκρίνεται μόνο στις λέξεις, αλλά στην αρχαία πολικότητα που ξυπνούν μέσα της. Γι' αυτό οι άντρες που ζητούν συνεχώς άδεια, που αστιεύονται, που διστάζουν, σπάνια εμπνέουν βαθιά παράδοση. Απευθύνονται στο συνειδητό της μυαλό, ίσως ακόμη και σε μια αίσθηση ασφάλειας, αλλά δεν καταφέρνουν να αγγίξουν το ασυνείδητο. Ο Φρόιντ θα έλεγε «απευθύνονται στο εγώ, αλλά ποτέ δεν φτάνουν στο αυτό. Παρέχουν ευγένεια, αλλά όχι την εξουσία που ξεκλειδώνει το απαγορευμένο όνειρο». Αντιθέτως, ο άντρας που συμπεριφέρεται με ψυχραιμία και βεβαιότητα σηματοδοτεί, σε βιολογικό και ψυχολογικό επίπεδο, ότι μπορεί να αντέξει την παράδοσή της. Δεν χρειάζεται να το αποδείξει με δύναμη. Η απλή παρουσία του το μεταδίδει. Υπάρχει λόγος που οι μύθοι σε όλους τους πολιτισμούς απεικονίζουν το θηλυκό να έλκεται από τον ήρωα, τον πολεμιστή, αυτόν που κινείται με το πεπρωμένο. Αυτές οι ιστορίες κωδικοποιούν ψυχολογικές αλήθειες. Ο ήρωας δεν συμβολίζει τη σκληρότητα, αλλά τη δύναμη που παρέχει ασφάλεια, ένα δοχείο στο οποίο το θηλυκό μπορεί τελικά να χαλαρώσει. Τα αρχέτυπα του Γιούγκ εμφανίζονται σε αυτές τις ιστορίες επειδή αντικατοπτρίζουν αυτό που διαδραματίζεται στις κρυφές γωνιές της ψυχής. Η θεά μπορεί να κυβερνά τους ουρανούς, αλλά στις πιο οικίες ιστορίες της υποκύπτει στον Θεό που φέρει ακλόνητη δύναμη. Και έτσι, όταν μια γυναίκα βιώνει αυτή την πολικότητα στην πραγματική ζωή, αναδιαμορφώνει πλήρως την αντίληψή της για έναν άντρα. Εξωτερικά μπορεί να εξακολουθεί να επιμένει στην ανεξαρτησία της. Μπορεί να μιλάει για ισότητα, δικαιοσύνη και έλεγχο. Ωστόσο, στο σώμα της, στη σιωπή των φαντασιώσεών της, γνωρίζει την αλήθεια. Το απαγορευμένο όνειρο δεν αφορά την απώλεια αξιοπρέπειας. Πρόκειται για την απώλεια του εξαντλητικού βάρους του ελέγχου. Ο Σόπενχάουερ θα μπορούσε να το ονομάσει υποταγή στην τυφλή θέληση. Ο Φρόιντ θα μπορούσε να το ονομάσει απελευθέρωση της καταπιεσμένης επιθυμίας. Ο Γιούγκ θα το έλεγε ενσωμάτωση της σκιάς. Αλλά όποια κι αν είναι η γλώσσα, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Μόλις ξυπνήσει αυτή η φαντασίωση, δεν μπορεί να ξεχαστεί. Και εδώ βρίσκεται η επικίνδυνη αλήθεια. Ο άντρας που αναζωπυρώνει αυτό το όνειρο μέσα της δεν ανταγωνίζεται απλώς τους άλλους. Τους επισκιάζει. Γιατί μόλις νιώσει τι σημαίνει να παραδίδεται με ασφάλεια, κάθε άλλος άντρας που παραπατάει θα φαίνεται πιο αδύναμος σε σύγκριση. Γίνεται αυτός που άγγιξε το μυστικό που κρύβει από τον κόσμο. Αυτός που αποκάλυψε αυτό που λαχταρούσε το σώμα και η ψυχή της από την αρχή. Μόλις καταλάβουμε πόσο βαθιά αυτή η κρυμμένη φαντασίωση διαμορφώνει την εσωτερική της ζωή, αρχίζουμε να βλέπουμε γιατί τόσο λίγοι άντρες
την αφυπνίζουν ποτέ. Ο Φρόιντ προειδοποιούσε ότι το καταπιεσμένο υλικό επιστρέφει πάντα, συχνά σε μεταμφιεσμένη ή παραμορφωμένη μορφή. Το ίδιο το γεγονός ότι οι γυναίκες αρνούνται αυτή την επιθυμία, ότι χαμογελούν και μιλούν για ρομαντισμό, για λουλούδια και φως κεριών, είναι απόδειξη του πόσο προσεκτικά έχει θαυτεί. Αλλά αυτό που αρνείται με λόγια ζει ακόμα πιο έντονα στη σιωπή. «Κανείς δεν μπορεί να κρατήσει μυστικό», έγραψε ο Φρόιντ. «Αν τα χείλη είναι σιωπηλά, φλιαρούν με τις άκρες των δακτύλων. Και παρόλο που μπορεί να μην το ομολογήσει ποτέ, το σώμα της θυμάται το όνειρο της παράδοσης». Ο Σοπενχάουερ θα το ονόμαζε αυτό μια τραγική ψευδαίσθηση. Πίστευε ότι άνδρες και γυναίκες είναι παγιδευμένοι στην απάτη της φύσης, πιστεύοντας ότι επιλέγουμε ελεύθερα, ενώ στην πραγματικότητα υπηρετούμε τη θέληση της ζωής. Η φαντασίωση της απώλειας του ελέγχου είναι μέρος αυτής της ψευδαίσθησης. Νομίζει ότι είναι μόνο δική της, αλλά είναι παλαιότερη από αυτήν. Ανήκει στο είδος, στη θέληση που μας συνδέει όλους. Ωστόσο, ακόμη και σε αυτή την απεσιοδοξία βρίσκεται μια πρόκληση, γιατί παρόλο που είμαστε όργανα της φύσης, μπορούμε να αφυπνιστούμε στην αλήθεια αυτού που μας σωθεί. Και ο άντρας που το καταλαβαίνει αυτό αποκτά μια δύναμη που οι περισσότεροι άλλοι δεν αγγίζουν ποτέ. Τη δύναμη να βλέπει πέρα από τα φαινόμενα και να ενεργεί σύμφωνα με βαθύτερους νόμους. Ο Καρλ Γιούγκ θα μας υπενθύμιζε ότι ό,τι καταπιέζουμε στη σκιά τελικά αναζητά έκφραση. Αν μια γυναίκα αρνηθεί την επιθυμία της να υποχωρήσει, δεν εξαφανίζεται. Γλιστράει στη φαντασία, στα όνειρα, σε φευγαλαίες ματιές όταν συναντά έναν άντρα που ενσαρκώνει τη βεβαιότητα που κρυφά λαχταρά. Και όταν αυτή η σκιά διαπερνά, μπορεί να μεταμορφώσει τα πάντα. Το παράδοξο είναι ότι η παράδοση δεν έχει να κάνει με την κατάκτηση. Έχει να κάνει με την εμπιστοσύνη. Δεν έχει να κάνει με τον κίνδυνο, αλλά με την ασφάλεια. Μπορεί να αφήσει πίσω της μόνο όταν ξέρει, χωρίς λόγια, ότι ο άντρας μπροστά της μπορεί να αντέξει το βάρος της παράδοσής της, χωρίς να διστάσει. Γι' αυτό ο άντρας που κινείται με ήσυχη εξουσία, που δεν διστάζει, που δεν παρακαλάει, ξεχωρίζει. Δεν απαιτεί υποταγή. Την εμπνέει. Ο Γιούγκ θα μπορούσε να τον αποκαλέσει τον συνειδητοποιημένο άνιμους, την εξωτερική μορφή αυτού που το ασυνείδητό της λαχταρά να συναντήσει. Ο Φρόιντ θα μπορούσε να πει ότι ενεργοποιεί το ID, απελευθερώνοντάς το από τη φυλακή του κοινωνικού περιορισμού. Αυθεντία. Ο Σοπενχάουερ θα τον έβλεπε ως το δοχείο της θέλησης, που διοχετεύει δυνάμεις μεγαλύτερες από τον εαυτό του. Όποιο και αν είναι το πλαίσιο, η αλήθεια είναι η ίδια. Μόλις γευτεί αυτή την παράδοση, δεν μπορεί να επιστρέψει στην προηγούμενη κατάσταση. Φανταστείτε την ξανά σε εκείνο το τραπέζι. Μιλάει με ηρεμία, θαυμασμένη από όλους, ο ρόλος της σταθερά άθικτος. Τότε σκύβεται και με σταθερό τόνο της λέτε ότι φεύγετε σε 5 λεπτά και ότι έρχεται μαζί σας. Εξωτερικά μπορεί να γελάσει ή να διαμαρτυρηθεί. Εσωτερικά τρέμει. Εκείνη τη στιγμή δεν κάνει πλέον υπολογισμούς, δεν κάνει πλέον πρόβα για τον ρόλο της. Έχει βγει από το κεφάλι της και έχει μπει στο σώμα της, όπου ζει η επιθυμία. Δεν πρόκειται για σκληρότητα ή καταναγκασμό. Πρόκειται για βεβαιότητα. Το είδος της γιωμένης παρουσίας που της επιτρέπει να απελευθερώσει το βάρος που κρύβει από τον κόσμο. Και εδώ βρίσκεται η πιο ανησυχητική αλήθεια. Οι περισσότεροι άντρες δεν θα ξυπνήσουν ποτέ αυτή την πλευρά της. Είναι πολύ δειλοί, πολύ πρόθυμοι να ευχαριστήσουν, πολύ φοβισμένοι για την εξουσία τους. Παίζουν τον ρόλο του ασφαλούς άντρα, του ευγενικού άντρα, του άντρα που δεν τολμά ποτέ να ηγηθεί. Και έτσι το απαγορευμένο όνειρό της παραμένει κλειδωμένο, ζωντανό, μόνο στις σκιές της φαντασίας της. Αλλά αν καταλάβετε τι αποκάλυψαν ο Φρόιντ, ο Σοπενχάουερ και ο Γιούγκ, ο καθένας με τον δικό του τρόπο, ότι οι κρυφές επιθυμίες μας κυβερνούν, ότι το ένστικτο βρίσκεται κάτω από όλες τις ψευδαισθήσεις μας και ότι η σκιά θα απαιτεί πάντα έκφραση, τότε θα δείτε τι χάνουν οι άλλοι. Κάθε γυναίκα κουβαλάει αυτό το απαγορευμένο όνειρο, να χάσει τον έλεγχο, να την διεκδικήσουν με τέτοια βεβαιότητα που δεν μπορεί πλέον να αντισταθεί, να παραδοθεί, όχι επειδή είναι αδύναμη, αλλά επειδή επιτέλους βρήκε έναν άντρα αρκετά δυνατό για να κρατήσει την αλήθεια της χωρίς φόβο. Οι περισσότεροι άντρες θα αφήσουν αυτή τη γνώση να τους περάσει. Το ερώτημα είναι, έτσι δεν είναι, ή θα παραμείνετε τυφλοί, αφήνοντας το μυστικό της να καίγεται στη σιωπή. Αν θέλετε να ακούσετε περισσότερες από αυτές τις αφιλτράριστες αποκαλύψεις, τις αλήθειες που οι γυναίκες προσεύχονται να μην αποκαλύψουν ποτέ οι άντρες, τότε μείνετε εδώ. Εγγραφείτε, μοιραστείτε τις σκέψεις σας παρακάτω και πείτε μου, πιστεύετε ότι οι γυναίκες θα παραδεχτούν ποτέ αυτή τη φαντασίωση αν τους ζητηθεί ευθέως ή θα παραμείνει για πάντα κρυμμένη.
Η απάντησή σας έχει σημασία. Γιατί μόλις κατανοήσετε το απαγορευμένο όνειρό της, πάβετε να είστε απλώς ένας άλλος άντρας. Γίνεστε αυτός που δεν μπορεί να ξεχάσει.